Λένε πως υπάρχουν μέρη που δεν τα βρίσκεις εσύ, σε βρίσκουν εκείνα και όταν σταθείς μπροστά τους δεν χρειάζονται λέξεις, μόνο σιωπή. Σαν να σου λέει κάτι μέσα σου, εδώ υπάρχει κάτι ιερό. Έτσι νιώθεις όταν αντικρίζεις πρώτη φορά τη Χοζοβιώτισσα της Αμοργού. Ένα μοναστήρι κρεμασμένο στο βράχο, σαν περιστέρι που δεν έμαθε ποτέ να φοβάται το κενό. Μόλις τη δεις, δεν μπορείς παρά να αναρωτηθείς πώς είναι δυνατόν να στέκει εκεί αιώνες τώρα, να αγναντεύει τη θάλασσα και να φυλάει την ψυχή του νησιού. Είμαι η Τζίνα και μαζί εξερευνούμε προορισμούς που κρύβουν αυθεντικές ιστορίες, πνευματικότητα και μια άβρα μυστηρίου. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στο πιο συγκλονιστικό σημείο του Αιγαίου, στο μοναστήρι της Παναγίας της Χοζοβιώτισσας. Μοιάζει σκαρφαλωμένο πάνω στο βράχο να αιωρείται μεταξύ θάλασσας και ουρανού και είναι σαν να το γέννησε το κύμα και ο άνεμος. Ας ταξιδέψουμε λοιπόν μαζί μέχρι εκεί. Ο δρόμος που οδηγεί προς τη Μονή δεν είναι εύκολος. Ανέβασμα, σιωπή και ένας αέρας που μοιάζει να κουβαλά μνήμες αιώνων. Όσο πλησιάζεις, η θέα σου κόβει την ανάσα, όχι μόνο για την ομορφιά της, αλλά γιατί κάτι μέσα σου αρχίζει να ταπεινώνεται. Είναι σαν να περπατάς προς το φως και το φως να σε δέχεται σιγά σιγά. Οι λευκοί τοίχοι του μοναστηριού αγκαλιάζουν το βράχο όπως το παιδί αγκαλιάζει τη μητέρα του. Εκεί, σε ύψος των 300 μέτρων, το βλέμμα χάνεται στο άπειρο. Αιγαίο παντού, μπλε που δεν τελειώνει, μπλε που σε καθαρίζει. Και όταν φτάνεις στην πύλη, πριν ακόμα περάσεις μέσα, σου έρχεται να κάνεις το σταυρό σου όχι από συνήθεια, αλλά από ευγνωμοσύνη που αξιώθηκες να σταθείς εδώ. Η παράδοση λέει πως η εικόνα της Παναγίας Χοζοβιώτισσας ήρθε από τη Χόζοβα της Παλαιστίνης τον 9ο αιώνα για να σωθεί από την οικονομαχία. Την έφερε η θάλασσα, κυριολεκτικά. Μια εικόνα που ταξίδεψε μόνη της μέσα στα κύματα και διάλεξε την Αμοργό για να φανερωθεί. Οι ψαράδες την βρήκαν στα πόδια του βράχου, λουσμένοι στο φως του Αιγαίου και ένιωσαν πως κάτι ιερό ζητούσε τόπο για να ριζώσει. Αρχικά προσπάθησαν να χτίσουν ένα μικρό εκκλησάκι κοντά στη θάλασσα. Όμως κάθε νύχτα τα εργαλεία των χτιστών εξαφανίζονταν μυστηριωδώς. Και όταν τα έψαχναν το πρωί, τα έβρισκαν ψηλά, εκεί που σήμερα στέκει η Μονή. Ήταν, λένε, η Παναγία που υπέδειξε τη θέση της, εκεί, στον γκρεμό, κοντά στον ουρανό. Έτσι, γύρω στο 1088, ξεκίνησε η οικοδόμηση του μοναστηριού στη σημερινή του μορφή. Ο ίδιος ο αυτοκράτορας Αλέξιος Πρώτος Κομνηνός ανέλαβε την ανακαίνισή του όπως μαρτυρεί ένα ασημένιο εξαπτέρυγο του ίδιου έτους. Από τότε η Χοζοβιώτισσα στέκει σαν ευχή που έγινε πέτρα. Ένα θαύμα αρχιτεκτονικής, πίστης και υπομονής. Στις 21 Νοεμβρίου η Εκκλησία γιορτάζει τα εισόδια της Θεοτόκου. Η ημέρα που η Παναγία ακόμη παιδί εισέρχεται στο ναό και αφιερώνεται στο Θεό. Δεν είναι τυχαίο πως εκείνη τη μέρα γιορτάζει και η Χοζοβιώτισσα, γιατί όλη η παρουσία της είναι μια διαρκής είσοδος στο φως. Κάθε Νοέμβρη οι καμπάνες της Μονής αντιλαλούν πάνω στα βράχια και ο άνεμος γεμίζει από προσευχή. Οι λίγοι μοναχοί, οι ντόπιοι και όσοι φτάνουν από μακριά σμίγουν σε μια απλή ήσυχη πανήγυρη, χωρίς φανφάρες, χωρίς επίδειξη, μόνο ευγνωμοσύνη. Εκεί πάνω μέσα στο φως του Αιγαίου η Παναγία δείχνει πως το ιερό
Δεν χρειάζεται πλούτη, χρειάζεται καθαρή καρδιά. Είναι ίσως η πιο τολμηρή Παναγία του Αιγαίου. Στέκει πάνω στον γκρεμό εδώ και πάνω από 1000 χρόνια, αγναντεύοντας τη θάλασσα με βλέμμα που ξέρει. Δεν υπάρχει μοναχός ή επισκέπτης που να μην νιώσει πως η ίδια η Παναγία σε κοιτάζει μέσα από αυτό το άσπρο φως. Μέσα στο μικρό καθολικό η σιωπή είναι ζωντανή. Τα καντήλια τρεμοπαίζουν και η ευωδιά από το λιβάνι μπλέκεται με την αλμύρα που ανεβαίνει από το πέλαγος. Ο χρόνος σταματά. Η εικόνα της Παναγίας, σκοτεινή από τα χρόνια, λάμπει με φως εσωτερικό, εκείνο που δεν σβήνει ποτέ. Σου έρχεται να της μιλήσεις, να της πεις ό,τι δεν τόλμησες να πεις πουθενά άλλου. Κι είναι σαν να σου απαντά χωρίς λόγια. Είμαι εδώ, πάντα ήμουν εδώ και θα είμαι πάντα εδώ. Οι μοναχοί της Χοζοβιώτισσας είναι λίγοι, αλλά το φως τους αρκεί. Με απλότητα και καλοσύνη σε υποδέχονται με ένα ρακόμελο και ένα λουκούμι, όπως επιτάσσει η φιλοξενία του Αιγαίου. Το βλέμμα τους έχει εκείνη την ησυχία που δεν αγοράζεται. Είναι βλέμμα ανθρώπων που ζουν κοντά στο Θεό. Σου εξηγούν πως κάθε αυγή, όταν ο ήλιος ανατέλει πάνω από τη θάλασσα, τα πρώτα του χρυσά φώτα, οι πρώτες του χρυσές ακτίνες, πέφτουν πάνω στην εικόνα της Παναγίας. Είναι σαν να την ευλογεί ξανά κάθε μέρα. Και όταν χτυπούν οι καμπάνες δεν είναι ήχος, είναι αναπνοή. Αν καθίσεις λίγο στη βεράντα του μοναστηριού, θα δεις το φως να αλλάζει πάνω στα βράχια και θα νιώσεις μέσα σου κάτι να μαλακώνει. Είναι εκείνη η στιγμή που καταλαβαίνεις πως δεν ήρθες μόνο για να δεις, ήρθες και για να θυμηθείς. Η Χοζοβιώτισσα δεν καραβγάζει, δεν επιβάλλεται. Είναι η σιωπηλή μαρτυρία του θαύματος της πίστης. Εκεί δεν χρειάζεσαι μεγάλες λέξεις, αρκεί να κοιτάξεις γύρω σου. Ο βράχος, η άβυσσος, η θάλασσα και ο άνθρωπος. Όλα γίνονται ένα. Και αν αφήσεις για λίγο το νου να σωπάσει, κάτι αρχίζει να ψιθυρίζει μέσα σου. Πως η πίστη δεν είναι φόβος, αλλά εμπιστοσύνη. Ότι το θείο δεν κατοικεί στα θαύματα, αλλά στη σιωπή που τα περιμένει. Η Αμοργός είναι ένα νησί που δεν σε καλεί να το κατακτήσεις, αλλά να το αφουγκραστείς. Άγρια και τρυφερή μαζί, όπως και η Παναγία της. Τα χωριά της, οι άνθρωποι, το φως της, όλα μοιάζουν να σε οδηγούν εκεί ψηλά, στη Χοζοβιώτισσα, σαν να είναι ο χτύπος της καρδιάς του νησιού. Όπου κι αν πας στην Αμοργό, τη βλέπεις ή τη νιώθεις. Και όταν φεύγεις, κάτι από σένα μένει εκεί. Ίσως ένα βλέμμα, ίσως μια προσευχή, ίσως απλώς η ανάμνηση της γαλήνης που ένιωσες. Γιατί στο τέλος η Χοζοβιώτισσα δεν είναι μόνο μοναστήρι, είναι καθρέφτης της ψυχής μας όταν σταματά να τρέχει και απλώς κοιτά προς τον ουρανό. Όταν κατεβαίνεις ξανά το μονοπάτι, δεν είσαι ο ίδιος, ο αέρας μυρίζει θυμάρι και θάλασσα, μα κουβαλάς κάτι αθέατο, κάτι απαλό σαν χάδι, σαν να σε άγγιξε μια ευλογία. Και τότε καταλαβαίνεις πως η Χοζοβιώτισσα δεν ήταν ένας προορισμός, ήταν μια υπενθύμηση, ότι κάπου μέσα μας υπάρχει ακόμα πίστη, ευγνωμοσύνη και φως. Και πως όσο κι αν χαθούμε μέσα στη φασαρία του κόσμου, πάντα θα υπάρχει ένας βράχος στο Αιγαίο να μας θυμίζει ότι το θείο δεν έφυγε ποτέ. Εμείς απομακρυνθήκαμε. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι. Είμαι η Τζίνα και μαζί ταξιδεύουμε στην Ελλάδα και τον κόσμο.
Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου και σε αυτό το ταξίδι.